να πάμε πάλι όλοι μαζί για τον Κορυδαλό που αγαπάμε, για τον Κορυδαλό των παιδιών μας, τον Κορυδαλό που θέλουμε όλοι, να είστε όλοι καλά. Πάμε πάλι μαζί, πάμε όλοι μαζί. Αγιότατος Σπύρος, Αλεξάκης Σταυρούλα, Βαρδαλάκος Μανώλης, Βελιούρης Θοδωρής, Βράκας Κώστας, Γαλανοπούλου Ελένη, Γερακάρης Παύλος, Γιαννακάκη Μαρία, Κουρδομιχάλης Γρηγόρης, Διακάτου Σιταρά Μαρία, Ευθυμιάδης Μιχάλης, Δύσης Νίκος, Καλοδίκης Γιώργος, Καλοβράτσου Ιωάννα, Καλούδης Κώστας, Καπιτσίνος Ανδρέας, Καραγιώργης Γιώργος, Κατσαρά Ρέα, Κατσάρης Αλέξανδρος, Κατσαρός Χαράλαμπος, Κατσάτου Τίνα, Κεφάλας Δημήτρης, Κλάδης Παναγιώτης, Κοσμίδης Ηλίας, Τριτσιδήμας Παναγιώτης, Κοτσίδου Ελευθερία, Λούλου Μαρία, Λόλος Χάρης, Λόνας Μιχάλης, Μακρυγιάννης Παναγιώτης, Μακρινός Γιώργος, Μανδάς Σάκης, Μάνου Λαμπρινή, Μανώλης Βάλιος, Μαργαρίτης Ζωή, Μαρούλης Ιάκωβος, Μαυροειδής Νίκος, Μελετήτης Θοδωρής, Μιχαηλίδου Παθμάνογλου Ευγενία, Μιχελή Ειρήνη, Μουστάκας Δημήτρης, ο Γιατζάρας Κωνσταντίνος, Ναυρούζογλου Καΐρη Μαρία, Οικονομίδης Ασημάκη, Οικονόμου Άννα, Παπαδάμος Κούλα, Παρασκευοπούλου Ετζόγλου Κωνσταντίνα, Παρθένης Βικαρίων, Πάχος Γιάννης, Φιακάρας Φώτης, Δημάκος Ιερεμίας, Πλατιώτης Ορσία. Σούλης Γιάννης, Σιγλέτος Βασίλης, Ζαούλη Βάσο, Γιάννος Παναγιώτης, Χιρώνη Γεωργία, Αΐδης Νίκος, Χαλικιώτης Νίκος, Χριστόπουλος Τάκης, Χριστοφορίδης Βασίλης, Χριστοφορίδης Δημήτρης. Το ψηφοδέλτιο της δίκης είναι εδώ. Αυτός είναι ο συνδυασμός της νίκης. Αυτός είναι ο συνδυασμός της επόμενης πενταετίας. Πάμε όλοι μαζί. Πάμε πάλι μαζί. Όλοι για τη νίκη. Την Κυριακή όλοι στις κάλπες. Σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε από τα βάθη της καρδιάς μας. Να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστούμε για την αγάπη. Σας ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη. Σας ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη σας. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε την Κυριακή στις κάλπες.